Τώρα τραβάει. Βάλεις εκεί. Δώσ' του. Μπράβο. Στο μόνο έτσι το πάει διάβα. Ένα πολύ άδικο. Μπράβο, δώσ' του. Μπράβο Καραμάδα! Κόλλα το! Άλλα δύο παιχνίδια έχουμε. Μπράβο Καραμάδα! Έχουμε άλλα δύο παιχνίδια. Ξεδώσου. Πάμε, άλλα δύο παιχνίδια έχουμε. Δεν το έχουμε χάσει, σου λέω εγώ. Τώρα. Τώρα ξεκινήσει. Μάλιστα. Φέρε. Μάμου, μάμου! Πάμε, έλα. Καραμάδα, έλα που μας. Έλα, πάμε. Ριζόλα. Γιαούρτι. Πάμε. Σίγα μάμου και σε αποσυντονίσε. Το λέω εγώ. Πάμε. Το παιχνίδι ακόμα κρύβεται στα τελευταία πόντους. Όχι. Ας το σέλες που σε φύγει. Δεν το χάσεις την Καραμάδα. Το λέω εγώ. Πού είναι το τερματοφύλακας. Όχι. Όχι. Χαμούτα. Μιχάλη, άμα τον κλείσει το αποθηκεύει αυτόματα. Ναι. Αλλά πάντως το πήγαινε. Τώρα το τόπι, τι κάνει ο φίλος μου. Θα είναι Πάμε. Facebook το βράδυ. Το παιχνίδι ακόμα δεν